Yes. Πάρε... Πόση άκυρα έχεις έξω? Το νομίζω δεν μου λέει τίποτα. Πρέπει να ξέρεις. Το επόμενο πράγμα θα μου πεις νομίζω. Στείλω αλλού. Πάρε με 2 λεπτά άκυρα από το τράφικ. Γεια τράφικ, το δεν ξέρω. Είμαστε έτοιμοι. Εσύ να γνωρίζετε. Εδώ. Πάμε στο τράφικ βυράρουμε. Κάνουμε πρόσω. Για κράτη το βυρά. Μα τι κάνεις? Χαρά μου να σε πάρω σε λίγο, φεύγω. Απλά έφυγε ένα γιοταχή, ήταν η τελευταία που ήθελε να ταξιδέψει και φοβάται ότι έχει καιρό, καθυστερήσαμε για να μην κάνουμε. Έχει ενημερωθεί, για να μην κάνει και σε πληρώσα. Όλα είμαστε. Καλώς. Πάμε, κάνουμε πρόσωπο. Μία να δουλεύει. Όλα πάνω. Καλώς. Κάτι όλα. Κάτι. Καλή υγεία με το καλό, καλή υγεία. Πες στο τράφικ Δέλτα. Γεια τράφικ, το Ιωνής. Έχουμε πάρει άκυρα να προχωρήσουμε. Όχι. 18 το Ιωνής. Καλώς, καλή άφηση. Όλο και οι δύο βάζεις. Και πάμε για μπούκα. Μισό λεπτό, συγγνώμη. Μην αρχίσουν. Έτσι είναι. Δεν μπορώ να γυρίσω γιατί δεν θα γίνει. Πάμε έτσι λίγο και θα βγει. Πάμε για μπούκα. Όσοι είναι υποχρεωσή μου, δεν έχω ξαναταξιδέψει, επειδή είναι την χειροπραξία έρχονται. Είπα, εγώ δεν ξέρανε και πήγα όχι. Θα θέλατε καφέ, κάτι? Εγώ δεν θα έλεγα όχι. Εσείς θα θέλατε? Έχουμε ανήψια.
Το σπέσιο μέτρο είπατε. Ένα τσάι παγωμένο και το σπέσιο μέτρο. Εντάξει, τίποτα, να είστε καλά και τι θέλετε. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Χωρίς καμία υποχρέωση, κατευθείαν. Δεν το συζητάω, χωρίς καμία υποχρέωση, κατευθείαν. Να είστε καλά. Πάμε για την μπούκα είμαστε, έτσι. Ωραία, όλοι και οι δύο. Σκεφτήκανε μετά από τόσα χρόνια που είναι παρατημένα τώρα να τα φτιάξουν, να μαζέψουν τις πέτρες και αυτά. Επειδή μπήκε η Κόσκο και τους έβαλε χέρι τώρα έμαθα. Τηλέφωνο το δικό. Ναι. Μεταξύ των μην το αφήνεις Μουρκώστα, δεν τρέπεσαι. Το αφήνεις εκεί γιατί μόνο που είναι. Δεν πειράζει, δεν έχετε ξαναέρθει ποτέ με το Ιωνίς. Έχω ταξιδέψει πριν πάρα πολλά χρόνια από Κιλίνη και Ζάκυνθο. Μια 20ετία. Νομίζω είναι αρκετά διαφορετικό τώρα. Εδώ ο Καπτακώστας έκαμε τα πρώτα του μπάρκα εδώ. Ναι, εγώ ξεκίνησα τζόβενος στη Ζάκυνθο του Λογαλέα εδώ μέσα. Μετά έφυγα έξω και μετά γύρισα. Και σε αυτό πρώτο πιάσα καπετάνιος. Το καλοκαίρι που πάει Ζάκυνθο. Ναι, σ' ακούω. Καταρχήν είναι τα παιδιά από το Ρεφόρτσο, το ναυτιλιακό site που έχουν ανεβεί για το αφιέρωμα στο βιβλίο. Το είναι αυτό. Το δεύτερο είναι με την Ιφαιότητα στο Πέντε, γιατί επειδή φεύγουν τους άγκερες ή κάποιους άγκερες γιατί δεν φεύγουμε στην ώρα μας. Και της είπα και το. Και μην αρχίσουμε και τις κρίνιες, γιατί και αυτοί κάνουν άλλα πράγματα που εμείς να μιλάμε. Εντάξει. Βγήκα, τα είπα, αλλά μην αρχίζουμε λίγο κρίνιες για 5 λεπτά. Μου λέει όχι, αλλά εγώ σε πήρα μήπως είχε συμβεί κάτι. Αν δεν χτύπα ξύλο προς Θεού να σε πήρα και θα σε είχα ενημερώσει. Αλλά μην αρχίζουμε τώρα τα κρίνια και ψάχνουμε, γιατί άμα πρέπει να ψυχόμαστε όλοι, τι δεν θέλουμε. Ξέρεις τι της είπα. Ναι. Το τέτοιο το έχω. Ποιος σε παίρνει? Ωραία. Δεν είπαμε το βράδυ. Αντίνο. Ναι, δώστα. Θα πάμε στα διαφόρτωση πανός που είναι και θα πούμε. Το βράδυ θα συναντηθούμε κάπου και θα πάμε. Γιατί? Γιατί? Σε κατάσταση ανάγκης, τα μέλη του πληρώματος που φέρουν το διαδικαστικό περιβαλλοντικό από το καλή χρώματος είναι εγκεκριμένα να παρέχουν συνδρομή στους επιβάτες. If needed, adults, children, babies, or the sign life jackets will be provided by the crew at the master station. Ναι. In an emergency situation, the crew members wearing an orange-colored armband are in charge of helping the passengers on board. Ναι. Εννοείται. Ναι, το ξέρω. I know that, I know. Καλά έκαμες, πολύ καλά έκαμες. Εντάξει. Master station A on the open. Καφεδάκι θα πιούμε κάτι. Ήρθε η κοπελιά, μας ρώτησε.
θα ζητήσει την κίνηση, παιδιά. Ναι, κοίτα να, για πες τώρα, να δούμε. Για περιέργεια. Ακούγεται ο Ιωνής. Πόσο αυτό? 5. 5 περίπου. Πέντε αριστερά είσαι. 10. 5. 5 το αριστερά. 5. Μέση. Μέση τιμόνι. Μέση. Μην απαντά. Αριστερά 10. Αριστερά 10. 10 τα αριστερά. Δεν έχει σημασία. Μέση. Μέση. Ποιο είναι η Ελένη, τα παιδιά. Σας πω μόλις σας πάρει ο Γκριμάλτη που θα πάτε. Μισό και 2. Αριστερά 10. Αριστερά 10. Αργά και 10 τα 2. αριστερά. Τα αριστερά. 20 τα αριστερά. Κράτη αριστερή. 20 αριστερή. Όλο αριστερά. Όλα αριστερά. Αργά τα ανάποδα. Όλα τα αριστερά. Ανάποδα, κάτω προς ανάποδα. Πολύ ωραία. Θα τη φουντάρουμε λίγο ψηλά, Γιώργο, σε λίγο, άσε ακόμα. Φούντο η αριστερή. Όλα τα ανάποδα. Όλα αριστερά. Αργά και ένα. Πολύ ωραία. Κράτη το πρόσω. Ανάποδα και οι δύο, μισό, μέση. Η δεξιά όλο. Η δεξιά όλο. Το τιμόνι μέση, η δεξιά όλο, η αριστερή μισό. Ανάποδα και οι δύο, μέση το τιμόνι. Κράτη δεξιά. Πολύ αργά τα ανάποδα η αριστερή. Πολύ αργά το πρόσθε δεξιά. Αργά το πρόσθε δεξιά. Πάλι και αριστερά 10. Κράτη όλα. Πόσο θα τους έχει? Πολύ αργά το πρόσω και οι δύο. Κράτη. Δώσ' το λεπτά σου. Δώσ' το. Πολύ αργά πρόσω η δεξιά.
Πάνω! Πολύ αργά το πρώτο η δεξιά. Και οι δύο. Κράτη δεξιά. Αργά το πρώτο η αριστερή. Γράψη. Πάτησε νέτα. Πολύ ωραία, να δώσεις από δεξιά. Όχι, δεν θέλει, θέλει. Όχι, εγώ δεν θέλω, οπότε θα τις βάλω κάτω λίγο, δηλαδή. Τι, θα τις δώσουμε. Όχι, όχι, εδώ θα είμαστε και πέτα ό,τι είναι μέσα να φύγουμε. Γιώργο, πάρε Κόρσικα. Ρελαντί. Δεν έχουμε λίγο, ρελαντί. Ρελαντί πες τώρα. Ωραία. Ανοίγεις κόστα και να ρίχνεις την κάρτα. Merci.